Ομόφωνα, το Διοικητικό Συμβούλιο της ΠΕΔ Υπήρου ενέκρινε κατά τη χθεσινή της συνεδρίαση την υλοποίηση της συγκεκριμένης πράξης με τίτλο «Αναβάθμιση γνώσεων και δεξιοτήτων σε ανέργους και ενδυνάμωση των προοπτικών ένταξή τους στην αγορά εργασίας» στο επιχειρησιακό πρόγραμμα Ήπειρος 2014-2020. Για πρώτη φορά η ΠΕΔ Υπήρου πρόκειται να υλοποιήσει δράση για τους ανέργους στο πλαίσιο του προγράμματος που έχει προκηρυχθεί από την περιφέρεια Υπήρου και η πρόταση της ΠΕΔ Υπήρου εγκρίθηκε από τη διαχειριστική αρχή όπως υποβλήθηκε με προϋπολογισμό 1,2 εκατομμύρια ευρώ και αφορά την εμπλοκή περίπου 330 ανέργων από τους 4 νομούς της Υπήρου βάσει των κριτηρίων του ΑΕΔ. Το πρόγραμμα αφορά συμβουλευτική υποστήριξη, επαγγελματική κατάρτιση σε ειδικότητες τουρισμού, εστίασης, προώθησης τοπικών προϊόντων και logistic. Οι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα θα πιστοποιηθούν ακολούθως στις γνώσεις και τις δεξιότητες που θα αποκτήσουν, ενώ το πρόγραμμα περιλαμβάνει εκπαιδευτικό επίδομα και πρακτική άσκηση σε επιχειρήσεις της περιοχής. Πρόκειται για μια πρόταση που υποβάλαμε προκαιρού στο ΕΣΠΑ, εγκρίθηκε. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι από την εξέλιξη, γιατί για πρώτη φορά η Περιφερειακή Ένωση Δήμων Υπήρου θα κάνει μετά δράση για τους ανέργους σε όλη την Ήπειρο. Και εγκρίθηκε ως είχε, ακριβώς έτσι όπως την υποβάλαμε, σε κόστος με προϋπολογισμό 1.200.000 ευρώ. Αφορά λοιπόν την εμπλοκή 330 περίπου ανέργων από τους 4 νομούς της περιφέρειας, ανέργων εννοείται επισήμως μέσω του ΟΕΔ και τα λοιπά, όπως είναι η διαδικασία, στους οποίους πρόκειται να γίνει μια συμβουλευτική υποστήριξη, αυτή είναι η μία δράση. Το δεύτερο είναι ότι πρόκειται να γίνει επαγγελματική κατάρτιση σε 4-5 επαγγέλματα εχμής. Όλοι λοιπόν θα περάσουν και από το στάδιο της επαγγελματικής κατάρτισης και επιπλέον να πιστοποιηθούν από επίσημα όργανα πιστοποίησης, να πιστοποιηθούν οι γνώσεις και οι δεξιότητές τους πάνω σε αυτά τα αντικείμενα που εκπαιδεύτηκαν. Εννοείται ότι υπάρχει εκπαιδευτικό επίδομα για τους ανέργους, για τις ώρες της κατάρτισης, υπάρχει επίσης και πρακτική άσκηση στις συνεργαζόμενες επιχειρήσεις και κοντά από αυτά έρχεται ένα κομμάτι, ένα τμήμα μικρό της διαχείρισης, το οποίο έχουμε αναλάβει εμείς. Η ίδια η ΠΕΔ με το προσωπικό της μπορεί να το κάνει, προκειμένου να ωφεληθούν αυτοί οι 330 περίπου άνεργοι της περιοχής μας. Το θεσμικό πλαίσιο όλων αυτών των διαδικασιών, των ενεργειών, του προγράμματος ορίζεται από το Υπουργείο Εργασίας και είναι καθορισμένο και εμείς βεβαίως οφείλουμε να το ακολουθήσουμε. Πρέπει σήμερα λοιπόν να προτείνεται να εγκρίνει το Διοικητικό Συμβούλιο την υλοποίηση του προγράμματος και θα επανέλθουμε και σε επόμενες συνεδριάσεις με άλλα βήματα που χρειάζεται για να ξεκινήσει να υλοποιείται το μεγάλο αυτό έργο.